Να καλημερίσουμε και να βάλουμε στην παρέα μας την κυρία Βίκη Μπαφατάκη, είστε Γενικός Γραμματέας των Διεθνών Βραβείων Βελίξουμ Σάκα. Σωστά? Βεξίλουμ. Εντάξει, είναι λατινικό τι είναι αυτά τα βραβεία, εξηγήστε μας λίγο για να καταλάβουμε και αυτά που θα μας πείτε. Τα βραβεία αυτά υπάρχουν το 2001. Λοιπόν, εγώ βρίσκομαι εκεί από το 2005. Ουσιαστικά προωθούν πάρα πολύ την επιστήμη, ανθρώπους που έχουν συμβάλει στην επιστήμη και ουσιαστικά το έργο τους έχει φοβερό αντίκτυπο στην ανθρωπότητα, πολιτισμό και κυρίως στη φιλία των λαών. Βλέπουμε εγκάρδια συνάντηση με τον Πάπα εδώ στις φωτογραφίες. Ναι. Είναι το 2016, τον έχω συναντήσει 2 φορές. Είχα αυτή την τιμή και την ευλογία να συναντήσω τον Πάπα Φραγκίσκο, ο οποίος αγαπούσε πάρα πολύ την Ελλάδα, αγαπούσε κάθε τι ελληνικό, τους Έλληνες φιλοσόφους με ιδιαίτερη δυναμία στον Αριστοτέλη. Και νομίζω... Είχε επικαλεστεί και τον Αριστοτέλη. Μα το καθολικό δόγμα νομίζω ότι βασίζεται, αν δεν κάνω λάθος, και ας με διορθώσει ο Πάτερ, αρκετά έτσι στον Αριστοτέλη. Ήταν πάρα πολύ ευαίσθητος στο κομμάτι των μεταναστών, δηλαδή στους ανθρώπους που ουσιαστικά εκδιώχθηκαν από τις χώρες τους και γι' αυτό και είχε υιοθετήσει σε γονιώδη εισαγωγικά τις οικογένειες που πήρε των μουσουλμάνων από τη Λέσβο. Στην αρχή ήταν 3, μετά έφερε άλλους 2. Ήταν μια πολύ εγκάρδια συνάντηση και πρέπει να σας πω ότι με είχε συγκινήσει πάρα πολύ, γιατί τότε είχα ένα πρόβλημα πολύ σοβαρό υγείας όταν τον είδα. Και τα λόγια του ήταν καταπραγητικά τελείως. Ένας άνθρωπος γλυκύτατος, ένας άνθρωπος που τον είδα να πλένει τα πόδια των πιστών, ένας άνθρωπος ο οποίος αγκάλιαζε τους αρρώστους, τους περιθωριοποιημένους, τα παιδιά κυρίως. Ένας άνθρωπος που το 2015 είχε το Βατικανό αναγνωρίσει το Παλαιστινιακό κράτος, υψώθηκε η σημαία του Παλαιστινιακού κράτους στο Βατικανό και μάλιστα δεν είναι και τυχαίο το γεγονός ότι οι Παλαιστίνοι αυτή τη στιγμή θρηνούν για την απώλειά του. Νομίζω ότι θρηνεί για την απώλειά του όλος ο κόσμος, διότι το μήνυμα το οποίο περνούσε ήταν ένα μήνυμα αγάπης και ταπεινότητας. Γιατί στις μέρες μας έχει χαθεί η ταπεινότητα. Υπάρχει έπαρση, υπάρχει αλαζονία, ακόμη και στους χώρους της Εκκλησίας. Αυτό που μου είπαν οι πηγές μου προχθές ήταν και χθες που μίλησα μαζί τους, διότι πάντα σε εμάς προείσταται ένας καρδινάλιος και μάλιστα ένας από αυτούς θεωρείται και φαβορί, όχι ένας, 3. Συγκεκριμένα είναι ο Φιλιππινέζος, ο Τάγκλ, ο οποίος είναι 67 χρόνων. Είναι ο Τούρκσον, ο οποίος είναι από την Γκάνα, 76 χρόνων. Αυτοί είναι πολύ προοδευτικοί, δηλαδή ακολουθούσαν την γραμμή τους. Και επειδή στην Καθολική Εκκλησία υπήρχαν διάφορα προβλήματα, αντικρουόμενες κυρίως απόψεις, πιο συντηρητικές κτλ., είχε πάρει πολύ αυστηρά μέτρα. Ωστόσο, όλος ο πλανήτης νομίζω ότι είχε μία άβρα που αγκάλιαζε άπαντες, ακόμη και αν ήταν οι διαφωνούντες, έτσι. Και τίθεται εδώ αυτό το ερώτημα, αυτό λέγαμε και από την αρχή της εκπομπής, αν θα μπορέσει ο νέος Πάπας ή αν θα θελήσει επίσης να ακολουθήσει αυτόν τον προοδευτικό δρόμο, είναι ένα ερώτημα. Και απέναντι στους επικρατέστερους, που είναι 10-11 καρδινάλοι, έτσι, από ό,τι φαίνεται ποια είναι επικρατέστεροι, αν υπάρχουν πρόσωπα τα οποία μπορούν να ακολουθήσουν αυτόν τον δρόμο ή αν είναι πιο συντηρητικά που μπορεί να πάνε προς τα πίσω. Κοιτάξτε, δεν είμαι αρμόδια να απαντήσω, ωστόσο οι πηγές μου λένε ότι υπάρχουν 2 τάσεις. Η μία είναι να ακολουθήσουν τη γραμμή του Πάπα Φραγκίσκο και η άλλη είναι να ξαναγυρίσουν λίγο επιστροφή στο καθολικό, στο αμιγώς καθολικό δόγμα, σε πιο συντηρητικές γραμμές. Νομίζω πάντως ότι η εικόνα η σημερινή απαντάει στο ερώτημα αυτό και κανονικά δεν θα έπρεπε να έχει τεθεί. Θα έπρεπε να βαδίσουν όλοι οι επόμενοι στο δρόμο που χάραξε ο Φραγκίσκο. Να ρωτήσω κάτι διαδικαστικό. Οι καρδινάλοι διορίζονται από τον Πάπα. Ναι, υπάρχει ο συγκεκριμένος Πάπας, είχε διορίσει για πρώτη φορά στα χρονικά 149 καρδιναλίους. Άρα δηλαδή 149 καρδιναλίους που για πρώτη φορά πολλοί θα πάνε στη Ρώμη, εκ των οποίων από τους 133 ή ίσως 134 που τελικά θα είναι μέσα στην Καπέλα Σικστίνα, οι 108 έχουν διοριστεί από τον Πάπα Φραγκίσκο, που νομίζω ότι αυτό δίνει και ένα μήνυμα στο τι μέλη γενέστε. Αυτό ήθελα να πω, ότι γενικότερα ίσως με τον τρόπο του είχε έτσι οραματιστεί τον επόμενο Πάπα. Δηλαδή
Και ίσως ήθελε να διασφαλίσει με έναν τρόπο αυτή την προοδευτική τάση. Ακριβώς. Και ότι δεν θα υπάρχει μετά οπισθοχώρηση. Σας λέω, δεν γνωρίζω τι θα γίνει, γιατί και την προηγούμενη φορά που έγινε εκλογή του Πάπα, ο Πάπας Φραγκίσκος ήταν outsider. Κανένας δεν μπορεί. Μάλιστα, γιατί εξελέγει, γιατί πιστεύετε ότι εξελέγει? Γιατί ήταν γεωπολιτικό, θεωρώ, το θέμα. Δηλαδή, συνενώθηκαν πάρα πολύ το Νότιο Ημισφαίριο. Η Νότια Αμερική, η Νότια Αφρική, η Ασία κτλ. Και εξέλεξαν δικό τους Πάπα για πρώτη φορά. Και νομίζω ότι υπάρχει. Γνώριζαν άραγε ποια θα είναι η διαδρομή του, πόσο προοδευτικές θα είναι και μεταρρυθμιστικές οι αποφάσεις που πήρε. Νομίζω λίγο πολύ όλοι από το έργο των καρδιναλίων, που και εγώ δεν είμαι καθολική, είμαι ορθόδοξη, έτσι, αλλά από τη γνωριμία μου και από τη γυτνίαση από το 2005 μαζί τους, έχω μπει λίγο στην οτροπία. Λίγο πολύ φαίνεται το έργο του εκάστοτε καρδιναλίου. Οπότε λίγο πολύ ξέρουν τι γραμμή θα ακολουθήσει. Δηλαδή, άλλοι είναι υπέρ το δέον προοδευτικοί και άλλοι είναι πάρα πολύ συντηρητικοί. Ξέρετε, σας ακούω τώρα και εσάς και εσείς και όλους μας, δηλαδή, που λέμε για προοδευτική. Και το γεγονός ότι βαφτίζουμε προοδευτική την βαθιά ανθρώπινη θέση, γιατί ήταν ανθρωπιά αυτό που εξέφρασε ο Φραγκίσκος, αποδεικνύει πόσο έχουμε απομακρυνθεί από τα ανθρώπινα ιδεώδη. Γιατί λέμε για πρόοδος. Πριν λίγο αυτό δεν λέγαμε, δεν συζητούσαμε για την άνοδο της ακροδεξιάς και λέγαμε πώς αυτό έρχεται σε κόντρα, έτσι, με τον Πάπα Φραγκίσκο αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση της Ιταλίας και η φιλοσοφία που είχε ο ίδιος που ήταν τελείως κόντρα. Βέβαια. Άρα δεν είναι δεδομένη η πρόοδος. Όποιος και να βγει, το θέμα είναι να μπορέσει. Ποιος είναι ο ιδανικός όμως εσείς που τους ξέρετε? Δηλαδή για εσάς, αν μπορούσατε να επιλέξετε εσείς. Να δούμε λίγο υποψηφίους, θέλετε, Πραξιτέλη μου. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με τον Πιέρο Παρολίν από την Ιταλία. Είναι 70 ετών, ο οποίος θεωρείται ο Υπουργός Εξωτερικών στο Βατικανό. Ήταν από τους βασικούς συμβούλους, πολύ κοντά στον Πάπα Φραγκίσκο, και μία από τις απόψεις μου ήταν πολύ επιφυλακτικός στο θέμα του γάμου των ομοφυλοφίλων, αλλά γενικότερα δεν είχε μετριοπαθή στάση, είχε προοδευτική. Αυτός θεωρείται... Για να είναι και πολύ κοντά του, για να ακριβώς. Αυτός θεωρείται ένα από τα βασικά πρόσωπα. Μετά έχουμε τον Ματέο Ζούπι από την Ιταλία, και αυτός 69 ετών. Είναι ο πρόεδρος της Ιταλικής Επισκοπικής Συνόδου και πολύ μπασμένος, αν μου επιτρέπετε λαϊκά η έκφραση, στο θέμα του πολέμου της Ουκρανίας. Είχε ασχοληθεί πάρα πολύ με αυτό το διπλωματικό κομμάτι και θεωρείται και αυτός ένας προοδευτικός σχετικά καρδιναλίος. Πάμε στον τρίτο της Ιταλίας, ο οποίος είναι ο Πιτσαμπάλ, ο οποίος είναι στην ηλικία των 60 ετών, επίσης από την Ιταλία, όπως είπαμε. Έχει προσφερθεί ο ίδιος, για να καταλάβουμε πόσο σημαντικός ήταν και από τη θέση του, είχε προσφερθεί να μπει στη θέση των Ισραηλινών ομήρων που είχε η Χαμάς, να αφήσουν τους Ισραηλινούς ομήρους και να πάρουν αυτόν στη θέση του. Αλήθεια, Πάμε και στον Ούγκρο, ο οποίος εδώ δεν έχουμε να κάνουμε με κάτι προοδευτικό. Έχουμε να κάνουμε με επιστροφή στην αυστηρότητα. 72 ετών ο Πίτερ Έρντο. Είναι ένας από τους τρεις που έχουν το όνομα Πέτρος. Δεν ήταν πολύ ανοιχτός ούτε με τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, υπέρμαχος του συντηρητισμού και να επιστρέψουμε στην εκκλησιαστική πειθαρχία. Μάλιστα. Οπότε βλέπουμε εδώ και βασικά σημεία που αφορούσαν την διαδρομή του Πάπα Φραγκίσκου να είναι σε αντίθεση, έτσι. Τελείως. Εδώ έχουμε πλήρη αντίθεση. Και για τη μετανάστευση και για την εθνική ταυτότητα. Μάλιστα. Οπότε... Και πάμε στην Πορτογαλία, ο οποίος είναι ένας από τους νεότερους καρδινάλιους, 59 ετών, ο Τζοσέ Τολεντίνο από την Πορτογαλία. Θεωρείται ένας μετριοπαθής καρδινάλιος. Είναι υπέρμαχος βέβαια της ενίσχυσης του ρόλου των γυναικών στην Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία και θεωρείται στην ουσία και ο θεολογικός σύμβουλος της νέας γενιάς καρδιναλίων που είχε διορίσει και ο Πάπας Φραγκίσκος. Πάμε στην Γκάνα τώρα, τον οποίο εσείς, κύριε Παπαδάκη, τον γνωρίζετε. Ναι, τον γνωρίζω προσωπικά. Τον γνωρίζει 76 ετών. Και νομίζω ότι είναι ένας υπέροχος άνθρωπος κι αυτός, που έχει όραμα, ακριβώς όπως του Πάπα Φραντσέσκο,
ταπεινότητα, αγάπη και φυσικά όχι καμία ρατσιστική τάση απέναντι σε πάρα πολλά θέματα. Άρα υπάρχει πιθανότητα να δούμε και για πρώτη φορά μαύρο πάπα. Είναι δύο υποψήφοι. Δύο τα φαβορί, ναι. Και μάλιστα ο συγκεκριμένος ήταν πιστός στο δόγμα του Πάπα Φραγκίσκου. Μιλούσε για αδικία συνέχεια της φτώχειας. Η αδικία της φτώχειας. Αυτό ανέφερε. Ναι, γιατί είναι Αφρικανός. Και πάμε στην Γουινέα, στον Ρόμπερτ Σάρα, 79 ετών. Η ηλικία του βέβαια δεν βοηθάει πάρα πολύ, γιατί μετά τα 80 δεν μπορούν ούτε να εκλεγούν ούτε να ψηφίσουν οι καρδινάλοι. Οπότε είναι στο όριο. Θα έλεγα, επειδή τον γνωρίζω προσωπικά, ότι είναι αρκετά συντηρητικός και πάρα πολύ αυστηρός. Ωστόσο, είναι πολύ αποδεκτός από μία μερίδα καρδιναλίων για τις πιο παραδοσιακές του απόψεις. Και βλέπουμε εδώ τώρα και στην κάρτα, λες ότι θεωρείται ένας από τους βασικούς επικριτές του. Ήταν ένας από τους βασικούς αντιπάλους, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Και... Γιατί μπορεί να τον επέκρινε τον Πάπα Φραγκίσκο? Για πάρα πολλά πράγματα και για το κομμάτι των μεταναστών. Είχε σοβαρές επικρίσεις πάνω σε αυτό. Είχε σοβαρές αντιρρήσεις στο κομμάτι πώς αντιμετώπιζε ο Πάπας τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, τους ανθρώπους που λέμε αυτό που λέμε περιθωριοποιημένους, δηλαδή φυλακισμένους, τρανς, Ρωμά. Ήταν αντίθετος με ό,τι πρέσβευε ο Πάπας Φραγκίσκος. Και κυρίως νομίζω για τη μετατροπή της λειτουργίας σωστά από τα λατινικά στα ιταλικά. Νομίζω ότι είναι ένα βασικό σημείο διαξυφισμών ανάμεσα στους καρδιναλίους. Πολλοί λοιπόν θέλουν να γυρίσει η λειτουργία στα λατινικά. Πόσο ρόλο παίζει? Από τη Σύνοδο του Βατικανού του συγκεκριμένη απόφαση δεν ήταν μια απόφαση. Το γνωρίζω, αλλά προσπαθούν πάλι να γυρίσουν αυτή την απόφαση πίσω. Πόσο ρόλο παίζει το γεγονός στην ψηφοφορία ότι ο Πάπας, εκτός από θρησκευτικός ηγέτης, είναι και αρχηγός κράτους? Δηλαδή αυτό παίζει ρόλο στην ψηφοφορία, ενώ γεωπολιτικά, δηλαδή πέρα από το πνευματικό κομμάτι και από το τι μπορεί να κάνει για την Εκκλησία, παίζει ρόλο το πώς μπορεί να συναλλαγεί με έναν ξένο ηγέτη? Σίγουρα παίζει ρόλο. Γιατί μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα από τα βασικά, από τις βασικές ιδιότητες του Πάπα. Δεν μπορεί κάποιος δηλαδή να πάει και να είναι απότομος και να μαλώσει με κάποιον άλλο ηγέτη. Όσο πνευματικός άνθρωπος και αν είναι, αν έχει ένα χαρακτήρα απότομο. Καλά, απότομος είναι και ο πλανητάρχης. Οπότε δεν είναι κάποιος θέλει να μην έσπασε το πρωτόκολλο. Μάλιστα. Να πάμε στον επόμενο, ο οποίος είναι ένα από τα μεγάλα φαβορί και ειδικά αν συμβεί όπως στην περίπτωση του Πάπα Βενέδικτου, ενωθεί ο Νότος. Είναι ο Φιλιππινέζος καρδινάλιος, 67 ετών. Εσείς τον γνωρίζετε προσωπικά? Ναι, τον γνωρίζω προσωπικά. Είναι πολύ προοδευτικός, ακολουθεί την γραμμή του Πάπα Φραγκίσκου. Στις Φιλιππίνες το 80% είναι καθολικοί και ιδιαίτερα πιστοί, άρα λοιπόν είναι ένα φαβορί από τα φαβορί και είναι ένας επίσης πολύ γλυκός και ταπεινός άνθρωπος, έτσι, με τρομερό χιούμορ. Και ο Τούρκσον και ο καρδινάλιος Τάγκλ. Και φαίνεται ότι πάει το χιούμορ με την προοδευτικότητα λίγο πακέτο, έτσι. Το βλέπουμε και μετά στην πορεία, ας πούμε, πώς εξελίσσεται. Και προχωράμε στη Βραζιλία, στον Οντίλο Πέντρο Σέρερ, 75 ετών, ο οποίος είναι και αυτό σε προοδευτική γραμμή. Πιστεύει ότι πρέπει η Εκκλησία να γυρίσει το πρόσωπό της προς τους νέους ανθρώπους. Είναι μια ήπια φωνή, θεωρείται, χωρίς εντάσεις και ότι μια μετριοπαθής φωνή. Και να πάμε και στον επόμενο, ο οποίος είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, ο Μπλάσε Κούπικ, ο οποίος είναι 75 ετών. Εδώ τώρα υπάρχει μια αναταραχή στις Ηνωμένες Πολιτείες για το αν θα θέλανε οι Ηνωμένες Πολιτείες να έχουν έναν Αμερικανό Πάπα. Δεν φαίνεται ότι το θέλουν. Είναι διχασμένοι και η κοινή γνώμη. Ναι, αλλά παίζει ρόλο ότι θέλουν. Όχι. Απλώς δεν θα έπρεπε, θεωρητικά. Υπάρχουν πιέσεις. Πάντα υπάρχουν πιέσεις μέσα σε ένα κοκλάδ. Εδώ άλλαξε το πρωτόκολλο, θα μου πεις και. Βλέπετε εδώ πέρα. Αν μου επιτρέπετε, επειδή ο πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ δεν έσπασε μόνο το πρωτόκολλο, αλλά έχει και άποψη για τον επικείμενο Πάπα. Αλίμονο. Αυτόν που έχει προτείνει, βέβαια εμένα είναι και αγαπημένος μου φίλος, είναι ο Ρέιμοντ Λέο Μπέρκ.
Δεν είναι στις φωτογραφίες. Τι εννοείται τον έχει προτείνει? Έχει προτείνει ότι θα ήθελε πάρα πολύ να είναι ο επόμενος Πάπας ο συγκεκριμένος Καρδινάλιος, ο οποίος είχε έρθει σε σύγκρουση με τον Πάπα Φραγκίσκο για πάρα πολλά θέματα, όπως για τα διαζύγια και διάφορα διαδικαστικά. Μάλιστα, άρα είναι θετικό στο να υπάρχει Αμερικανός Καρδινάλιος, αλλά όχι ο συγκεκριμένος, ο οποίος είναι στη γραμμή του Παπαφραγκίσκου. Θεωρώ όμως ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να εκλεγεί, διότι αν σκεφτούμε ότι είναι η τελείως παραδοσιακή πλευρά στο Βατικανό και με τους 108 καρδιναλίους που έχουν διοριστεί από τον Πάπα Φραγκίσκο, θεωρώ λίγο δύσκολο να εκλεγεί.